Έρχεται στον κόσμο μια εξέχουσα μορφή των γαλλικών γραμμάτων. Ήταν η συγγραφέας και φεμινίστρια Σιμών ντε Μποβουάρ, μια μαχητική διανοούμενη εκ των πρωταγωνιστών του κινήματος του υπαρξισμού, η οποία υπήρξε σύντροφος επί πολλά χρόνια του Γάλλου συγγραφέα και φιλοσόφου Ζαν Πολ Σάρτρ. Η Μποβουάρ ολοκλήρωσε το πρώτο της έργο το 1938, αλλά τα χειρόγραφά του απερίφθησαν από τους εκδοτικούς οίκους. Έτσι πρωτοεμφανίστηκε στο χώρο του βιβλίου το 1943 και 6 χρόνια αργότερα έγινε παγκοσμίως γνωστή με το έργο της «Το δεύτερο φύλο», μία από τις πλέον εμπεριστατωμένες μελέτες του γυναικείου προβλήματος που χαρακτηρίστηκε ως η βίβλος του φεμινιστικού κινήματος. Σε μεγαλοπρεπή τελετή στο Μητροπολιτικό Ναό της πρωτεύουσας, ο 37χρονος διάδοχος του ελληνικού θρόνου πρίγκιπας Παύλος παντρεύεται μια Γερμανίδα πριγκίπισσα, τη δούκισσα του Μπράουνσβάικ, Φριδερίκη. Η 20χρονη Φριδερίκη, εγγονή του τελευταίου Γερμανού αυτοκράτορα Κάιζερ Γουλιέλμου του Δεύτερου, είχε γνωριστεί με τον Παύλο στο Βερολίνο κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων του 1936. Ένα χρόνο αργότερα, το Σεπτέμβριο του 1937, είχε γίνει ο αραβώνας τους, ενώ 10 μόλις μήνες μετά το γάμο, το ζευγάρι θα αποκτούσε το πρώτο του παιδί, τη σημερινή βασίλισσα της Ισπανίας, Σοφία. Έρχεται στον κόσμο μία από τις καλύτερες φωνές της αμερικάνικης folk. Ήταν η τραγουδίστρια Τζοάν Μπαές, μια εξαίρετη ερμηνεύτρια η οποία υπηρέτησε με συνέπεια το τραγούδι διαμαρτυρίας, καθώς παράλληλα με την ενασχόλησή της με τη μουσική, η Μπαές υπήρξε και μαχητική ακτιβίστρια με ενεργό συμμετοχή στα αντιπολεμικά κινήματα και στους αγώνες για δημοκρατικά και κοινωνικά δικαιώματα. Οι ελληνικές αρχές ανακοινώνουν επίσημα ότι κατά τη διάρκεια του προηγούμενου έτους περισσότεροι από 4.000 Έλληνες της Κωνσταντινούπολης υποχρεώθηκαν να εγκαταλείψουν τις εστίες τους και να αναζητήσουν καταφύγιο στη χώρα μας. Όπως διευκρινίστηκε, μόνο 2.500 από όσους απομακρύνθηκαν ήταν Έλληνες υπήκοοι. Στο λιμάνι του Χονγκ Κονγκ τελειώνει άδοξα την καριέρα του ένας θρύλος των θαλασσών. Ήταν το πάλε ποτέ μεγαλοπρεπές κρουαζιερόπλοιο Queen Elizabeth, που είχε μισοβυθιστεί μετά τη σχεδόν ολοκληρωτική καταστροφή του από πυρκαγιά, η οποία είχε ξεσπάσει ξαφνικά κατά τη διάρκεια εργασιών μετατροπής του πλοίου σε πλωτό πανεπιστήμιο. Το Queen Elizabeth, που είχε καθελκυστεί το 1938 από τη βασίλισσα της Βρετανίας, ήταν το μεγαλύτερο σε εκτόπισμα επιβατηγό πλοίο στην ιστορία της παγκόσμιας ναυσιπλοείας. Ξεκίνησε την πολιτική του καριέρα αμέσως μετά τον πόλεμο, αλλά έγινε ευρέως γνωστός στις αρχές της δεκαετίας του 50 ως δραστήριο μέλος της Επιτροπής Αντιαμερικανικών Ενεργειών του γερουσιαστή Μακάρθι. Γεννημένος σαν σήμερα, στις 9 Ιανουαρίου του 1913, ο Ρίτσαρντ Νίξον ανέβηκε πολύ γρήγορα στην κορυφή. Στα 39 του χρόνια ήταν ήδη αντιπρόεδρος των ΗΠΑ επί προεδρίας του Ντουάιτ Αϊζενχάουερ. 8 χρόνια αργότερα, τον Νοέμβριο του 1960, διεκδικεί την Αμερικανική Προεδρία, αλλά ητάται από το δημοκρατικό Τζον Κέννεντι με διαφορά ελάχιστων ψήφων. Μια οκταετία μετά παίρνει εκδίκηση. Νικά με διαφορά στήθους τον υποψήφιο των δημοκρατικών Χιούμπερτ Χάμφρεϊ και αναδεικνύεται πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. I, Richard Milhouse Nixon, do solemnly swear that you will faithfully execute the office that I will faithfully execute the office of President of the United States. Of President of the United States. Το 1972 μάλιστα καταφέρνει να επανεκλεγεί για δεύτερη προεδρική θητεία, αποσπώντας αυτή τη φορά το εντυπωσιακό ποσοστό του 67%. Όλα έδειχναν να του πηγαίνουν δεξιά, μέχρι ότου σκάει το σκάνδαλο του Watergate, όταν κάποιοι διαρρήκτες συλλαμβάνονται επ' αυτοφόρο μέσα στα γραφεία του Δημοκρατικού Κόμματος στην Ουάσιγκτον. Ο Νίξον, ηθήνων νους της συνωμοσίας, αρνείται στην αρχή κάθε ανάμειξη. I had no prior knowledge of the Watergate break-in. Όταν όμως ο κλειός φύγει γύρω από το πρόσωπό του και στη γερουσία ξεκινάει η διαδικασία καθαίρεσής του, ο Νίξον υποχρεώνεται να παραιτηθεί. 20 χρόνια αργότερα, τον Απρίλιο του 1994, ο Νίξον πεθαίνει, με το στίγμα του πρώτου στην ιστορία Αμερικανού Προέδρου που υποχρεώθηκε σε παραίτηση.